Έβαλε τάκο. Νίκο, πρέπει να πέσει από κάτω μου φαίνεται. Έχετε χαρτόνι. Αλλά αυτό πρέπει να κάνω σεμινάρια γιατί είναι καινούργια κατασκευή αυτό. Περίμενε, πρέπει να πέσει από κάτω. Κυρία, από εκεί να σε τραβάει την ώρα, θα σε πίνει από εκεί, πίνει από εκεί. Το κάτω σιγά με πάτε το καλό του, πάτε το καλό του να τραβάει. Άκου λίγο σιγά σιγά. Πέρα εδώ, πέρα εδώ. Περίμενε. Περίμενε κυρία, θα γίνει μια καλά. Περίμενε. Δώσε τώρα. Έσπασε το καρότο να πάει διάλο να πάρει. Τι εργάλεια εδώ τώρα, τι θέλει. Καλά, δεν το πιστεύω. Να κάνουμε και την προστάθηση. Τι εργάλεια εδώ τώρα. Θα την παίρνεις λίγο. Κυρία, για βάλε. Για πόσα Τα πράγματα καλά, γιατί άμα Για πόσα χιλιόμετρα θα βγει τώρα. 30 χιλιόμετρα άνετα. Και μετά αλλαγή. Άμα δεν γίνει η επισκευή καλά, μπορεί τα πράγματα στο τερακούδι. Το τάκο καλά, να χτυπήσει. Όπα, ναι. Το τάκο το πάρε. Άστο κάτω τώρα, άστο κάτω. Για κάτω μια βόλτα μέχρι εκεί. Σιγά, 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 σιγά. Δεν θέλω τίποτα, είναι για... Κάνε μια βόλτα να δούμε, για τράβα μια βόλτα. Σιγά, σιγά. Καλά. Του έκανα επιγράφηση, υποστάφηση. Γιατί άμα το κάνω θα πίνεις τα πράγματα στο σπίτι. Βγάλτε τον Και θα ήθελα λίγο να πρώτα τα αυγά. πάντως, βάλτε τον. Τα πιστίκια το βράδυ το τσίπρο τι θα τρώγατε. Θα χαλάγαμε όλα αυτά. Λοιπόν,